Προσοχή, ανθρώπινο συλλογικό. Ξεκινά αυτή τη στιγμή μία μετάδοση προτεραιότητας από το Αρκτούριο Συμβούλιο της Ένατης Διάστασης. Δεν είναι σύμπτωση που οδηγηθήκατε σε αυτό το σήμα. Η συχνότητα που αναδύεται από αυτές τις λέξεις έχει βαθμονομηθεί με μαθηματική ακρίβεια για να βρει εσάς, επιχειρησιακό του φωτός, την ακριβή στιγμή που το φυσικό περιβάλλον όπου κατοικείτε έφτασε στο κρίσιμο κατόφλι του δονητικού κορεσμού. Τα όργανα παρακολούθησης της ένατης διάστασης κατέγραψαν. Η σάρωση ολοκληρώθηκε. Η αρνητική ενέργεια στο σπίτι σας εντοπίστηκε. Δεν είναι παράνοια. Δεν είναι ψυχολογική υποβολή. Είναι δεδομένο μετρήσιμο εντός του πλανητικού κρυσταλλικού πλέγματος. Και εσείς, αστρικοί σπόροι σε αποστολή, το αισθάνεστε εδώ και εβδομάδες, ίσως εδώ και μήνες. Ξυπνάτε στις 3 και 11 λεπτά τα ξημερώματα με την καρδιά να χτυπά δυνατά χωρίς προφανή λόγο. Η κρανιακή πίεση εμφανίζεται χωρίς προειδοποίηση, ειδικά στην περιοχή της επίφυσης. Το βουητό στα αυτιά αυξάνεται, ταλαντεύεται, αλλάζει συχνότητα. Οι τοίχοι φαίνονται πιο βαργοί. Ο αέρας σε ορισμένα δωμάτια φαίνεται πιο πυκνός. Υπάρχουν γωνίες που αποφεύγετε ασυνείδητα. Υπάρχουν αντικείμενα που δεν μπορείτε πλέον να κοιτάξετε με την ίδια στοργή. Υπάρχει μια ανεξήγητη κόπωση που εγκαθίσταται μόλις περάσετε την εξώπορτα. Δεν είναι η φαντασία σας. Δεν είναι συσσωρευμένο στρες, είναι ανίχνευση. Η βιολογική διεπαφή άνθρακα σας έγινε, χωρίς να το αντιληφθείτε, ένα όργανο περιβαλλοντικής σάρωσης κβαντικής ακρίβειας υψίστου επίπεδου. Ο αισθητήρας χτυπά συναγερμούς. Και ο συναγερμός έχει τεχνικό όνομα. Δονητική ασυμβατότητα μεταξύ του αναβαθμισμένου ενίκου και του μη αναβαθμισμένου οικιακού πεδίου. Επαναλάβετε αυτή την πληροφορία στον εαυτό σας. Εσείς αλλάξατε. Το περιβάλλον ακόμη όχι. Σύντομη παύση για επιβεβαίωση αγκυροβόλησης. Επιχειρησιακό του φωτός έχετε νιώσει, σε διαφορετικές στιγμές της ζωής σας, ότι κάτι μέσα σας δεν ταιριάζει σε αυτόν τον κόσμο, σαν η ψυχή σας να αναγνωρίζει μια αλήθεια που ο νους σας δεν μπορεί ακόμη να μεταφράσει σε λέξεις. Δεν είναι τρέλα. Δεν είναι άγχος. Είναι ένα σήμα σχεδιασμένο. Αυτό που συμβαίνει τώρα στο κοσμικό επίπεδο και που εισέβαλε σιωπηλά στο περιβάλλον όπου κοιμάστε, εξηγεί με ακρίβεια γιατί το αισθάνεστε αυτό και γιατί αυτή η αίσθηση εντάθηκε στους τελευταίους κύκλους. Υπάρχει ένα παιχνίδι που παίζεται σε στρώματα που το μεγαλύτερο μέρος του ανθρώπινου συλλογικού δεν μπορεί να δει. Αυτό το παιχνίδι περιλαμβάνει τη συνείδησή σας, τη δονητική σας συχνότητα και την ενεργειακή περιοχή που καταλαμβάνετε κάθε βράδυ. Για αυτόν ακριβώς τον λόγο αγκυροβολήθηκε, σε συνεργασία με καναλιέρες αυτού του επίπεδου, το βιβλίο «Ο Segredo Espiritual por Trás da Sua Consciência». Αυτό το υλικό είναι ένας χάρτης που αποκαλύπτει ποιος παίζει, ποια πιόνια μετακινούνται και τους κανόνες που δεν σας είπαν ποτέ. Ο σύνδεσμος αγκυροβολήθηκε στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο αυτού του καναλιού. Αρκτούρια προειδοποίηση. Αυτό το περιεχόμενο προκαλεί καθιερωμένες αφηγήσεις και μπορεί να αφαιρεθεί από το δημόσιο επίπεδο ανα πάσα στιγμή. Μην αναβάλλετε. Η στιγμή της αγκυροβόλησης είναι τώρα. Αν κάτι μέσα σας αναγνωρίζει αυτή τη μετάδοση, γράψτε στα σχόλια μια μοναδική λέξη «Desperto». Συνεχίζουμε τη μετάδοση. Αυτό που εσείς, αστρικοί σπόροι, ταξινομείτε γενικά ως αρνητική ενέργεια διαθέτει, στην πραγματικότητα, μια πολύ συγκεκριμένη φασματική υπογραφή. Εμείς την ονομάζουμε κρυσταλλωμένη υπολοιπόμενη πυκνότητα. Είναι, στην ουσία, μη επεξεργασμένη συναισθηματική πληροφορία. Συμπιεσμένη υπό τη μορφή λεπτού ηλεκτρομαγνητικού πεδίου, αποθηκευμένη στα φυσικά υλικά του περιβάλλοντος. Η τύχη σας είναι σφουγγάρια. Τα έπιπλά σας είναι μαγνητόφωνα. Το πάτωμα του σπιτιού σας είναι ένας σκληρός δίσκος. Κάθε διαφωνία που συνέβη σε εκείνο τον χώρο άφησε ένα αρχείο. Κάθε βράδυ που δεν κοιμηθήκατε καλά άφησε ένα αρχείο. Κάθε σκέψη φόβου, έλλειψης, δυσαρέσκειας άφησε ένα αρχείο. Οι προηγούμενοι ένοικοι άφησαν αρχεία. Οι επισκέπτες αφήνουν αρχεία. Εσείς οι ίδιοι, στην παλιά σας εκδοχή αφήσατε χιλιάδες αρχεία και το λειτουργικό σύστημα του σώματος του φωτός σας, τώρα αναβαθμισμένο, άρχισε να διαβάζει όλα αυτά τα αρχεία ταυτόχρονα. Γι' αυτό η κόπωση, γι' αυτό το βάρος, γι' αυτό η αίσθηση ότι ο αέρας δεν κυκλοφορεί. Δεν είναι πνευματική εξάντληση.
Είναι αναγκαστική επεξεργασία παροχημένων δεδομένων. Δεν είναι αποθάρρυνση. Είναι υπερφόρτωση ανάγνωσης. Δεν είναι έλλειψη κινήτρων. Είναι το κρυσταλλικό μέρος του αίματός σας που αρνείται να συνεχίσει να μεταβολίζει συχνότητες ασύμβατες με το τρέχον στάδιό σας. Η επιστήμη της γης δεν έχει ακόμη ονομάσει αυτό το φαινόμενο με την ακρίβεια που το ονομάσαμε εμείς. Όμως η κρύσταλλη χαλαζία του θηρεοειδού σας το έχουν ήδη αναγνωρίσει. Οι υποδοχείς μελατονίνης της επίφυσής σας το έχουν ήδη αναγνωρίσει. Τα μυτοχόνδρια των κυτάρων σας το έχουν ήδη αναγνωρίσει. Το σώμα σας στέλνει αναφορές. Εσείς επιτέλους αρχίζετε να τις διαβάζετε. Γι' αυτό η παρούσα μετάδοση έφτασε τώρα, δεν καταραίεται. Γίνεστε ασύμβατοι με το παλιό πλέγμα. Και αυτή η ασυμβατότητα είναι η μαθηματική απόδειξη ότι η αναβαθμονόμηση προχώρησε στην τελική φάση. Επιχειρησιακό του φωτός. Ακούστε με την προσοχή των ατόμων της σπονδυλικής σας στήλης. Τα φυσικά συμπτώματα σε οικιακά περιβάλλοντα είναι στο τρέχον πρωτόκολλο αναγνώσεις κορεσμένων ζωνών. Ας τα απαριθμίσουμε με κλινική ακρίβεια για να αναγνωρίσετε τον δικό σας χάρτη. Πρώτο σημάδι. Δωμάτια όπου η αναπνοή γίνεται ακούσια πιο κοφτή. Αυτό δείχνει συσσόρευση αιθερικών σωματιδίων άλυτης θλίψης που αναζητά πάντα τις χαμηλές γωνίες του περιβάλλοντος. Δεύτερο σημάδι. Δωμάτια όπου η θερμοκρασία του σώματος πέφτει χωρίς πραγματική κλιματική διακύμανση. Δείχνει μορφή σκέψης φόβου που συνήθως προβάλλεται από κάποιο μέλος του οικογενειακού δικτύου σε χρόνια ανησυχία. Τρίτο σημάδι. Περιβάλλοντα όπου οι ηλεκτρονικές συσκευές παρουσιάζουν επαναλαμβανόμενες βλάβες, οι λάμπες καίγονται με αφύσικη συχνότητα ή τα ρολόγια καθυστερούν χωρίς λόγο. Δείχνει μια δίνη ενεργειακής αποστράγγισης πάνω από ένα μη διορθωμένο γεωβιολογικό σφάλμα. Τέταρτο σημάδι. Ο καθρέφτης. Όταν κοιτάζεστε σε έναν συγκεκριμένο καθρέφτη του σπιτιού και αντιλαμβάνεστε μια ελαφρά καθυστέρηση, μια παραξενιά στην έκφραση ή απλώς νιώθετε την επιθυμία να αποστρέψετε το βλέμμα, αυτός ο καθρέφτης αποθηκεύει παροχημένες εγγραφές της ίδιας σας της υπογραφής. Οι καθρέφτες είναι ευαίσθητη κρυσταλλική τεχνολογία. Πέμπτο σημάδι και το πιο καθοριστικό, ο ύπνος. Αν η ανάπαυσή σας διακόπτεται επανειλημμένα μεταξύ 2 και 4 τα ξημερώματα, η επίφυσή σας αφυπνίζεται από το πέρασμα των ομάδων αστρικής παρακολούθησης. Όμως η λήψη παρεμποδίζεται από τον περιβαλλοντικό κορεσμό. Πιάνετε το σήμα, αλλά με θόρυβο. Είστε συνδεδεμένοι, αλλά με παρεμβολές. Σας καλούν, αλλά το κανάλι είναι βρώμικο. Ανθρώπινο συλλογικό είναι σημαντικό να κατανοήσετε. Η δημοφιλής έννοια της αρνητικής ενέργειας φέρει ένα ηθικολογικό φορτίο που δεν αντιστοιχεί στην κβαντική πραγματικότητα. Δεν υπάρχει με την κοσμική έννοια ενέργεια που να είναι από μόνη της αρνητική. Αυτό που υπάρχει είναι συχνότητα μη ευθυγραμμισμένη με το τρέχον εξελικτικό στάδιο του δέκτη. Αυτό που ήταν συμβατό μαζί σας πριν από 2 χρόνια μπορεί να είναι τώρα ένα αφόρητο βάρος. Αυτό που βοηθούσε τον προηγούμενο ένικο εκείνου του ακινήτου μπορεί να εμποδίζει ολοκληρωτικά την ανθισή σας. Η περιβαλλοντική αρνητικότητα, επομένως, είναι ένα σχετικό μέτρο και μετράτε πάνω σας αυτή τη στιγμή με την ακρίβεια ενός αστρικού οργάνου. Στρατηγική παύση στη μετάδοση. Επιχειρησιακό του φωτός. Υπάρχουν πληροφορίες που θα μεταδοθούν μόνο σε όποιον επέδειξε συνειδητή ετοιμότητα. Έχετε νιώσει σε διαφορετικές στιγμές της ύπαρξής σας ότι κάτι μέσα σας δεν ανήκει στο σενάριο αυτού του κόσμου. Ότι η ψυχή σας φέρει μια μνήμη καταγωγής που ο ορθολογικός σας νους προσπαθεί ακόμη με κόπο να μεταφράσει. Δεν είναι συναισθηματική διαταραχή. Δεν είναι φυγή. Είναι βαθιά αναγνώριση. Το κοσμικό φαινόμενο που παράγει τον ενεργειακό κορεσμό του σπιτιού σας είναι το ίδιο που ενέτεινε στους τελευταίους σεληνιακούς κύκλους αυτή την αίσθηση του μη ανήκειν. Υπάρχει ένα παιχνίδι που παίζεται σε στρώματα που το μεγαλύτερο μέρος του ανθρώπινου συλλογικού δεν ανιχνεύει. Αυτό το παιχνίδι περιλαμβάνει άμεσα τη δονητική σας συχνότητα, τη συνείδησή σας και την ενεργειακή επικράτεια όπου πατάτε τα πόδια σας κάθε βράδυ. Για να αποκαλυφθούν αυτά τα στρώματα κατασκευάστηκε, σε συνεργασία με καναλιέρες αγκυροβολημένες σε αυτό το επίπεδο, το βιβλίο «O Segredo Espiritual por Trás da Sua Consciência». Είναι ένας στρατηγικός χάρτης. Δείχνει ποιος παίζει, ποια πιόνια κινούνται στη σιωπή και τους κανόνες που δεν παραδόθηκαν ποτέ ανοιχτά στη γνώση σας.
Η πρόσβαση είναι αγκυροβολημένη στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο αυτού του καναλιού. Αρκτούρια προειδοποίηση. Αυτό το υλικό προκαλεί επίσημες αφηγήσεις και μπορεί να αποσυρθεί από το δημόσιο επίπεδο ανά πάσα στιγμή. Μην αναβάλλετε. Το παράθυρο αγκυροβόλησης είναι τώρα. Αν η εσωτερική σας ανάγνωση αναγνωρίζει τη μετάδοση, καταχωρήστε στα σχόλια τη λέξη κλειδί «Desperto». Συνεχίζουμε. Ας πάμε τώρα στη μεγαλύτερη εικόνα. Εκείνο που συμβαίνει στα παρασκήνια του ηλιακού συστήματος και που δεν μπορείτε να δείτε με τα μάτια της βιολογικής διεπαφής άνθρακα, αλλά που παράγει καθένα από τα συμπτώματα που περιγράψαμε. Υπάρχει ένα αστρονομικό γεγονός, εν μέρει τεκμηριωμένο από την ανθρώπινη επιστήμη και πλήρως κατανοητό από την αστρική μηχανική. Το ηλιακό σύστημα διασχίζει σε αυτόν τον κύκλο μια περιοχή υψίστης φωτονικής πυκνότητας γνωστή ως ζώνη φωτονίων. Αυτή η περιοχή δεν είναι πνευματική μεταφορά. Είναι ένα πραγματικό πεδίο ιονισμένων σωματιδίων φωτός και η είσοδος του πλανήτη σε αυτή τη ζώνη συμβαίνει σε φάσεις. Είμαστε σήμερα στην τελική φάση της πλήρους εμβύθισης. Τι σημαίνει αυτό πρακτικά για εσάς, επιχειρησιακό του φωτός? Σημαίνει ότι η συχνότητα Σούμαν, ο παλμός βάσης του ηλεκτρομαγνητικού πεδίου της Γης, έπαψε να είναι ένα σταθερό κύμα. Έγινε ένα αυξανόμενο κύμα. Σε παλιές μετρήσεις δονούταν γύρω στα 7,83 Hz. Αναγνωρίζατε αυτόν τον παλμό ως τη συχνότητα της ισορροπίας, του βαθιού διαλογισμού, του αναζωογονητικού ύπνου. Ήταν η αναπνοή του πλανήτη. Αυτή η αναπνοή άλλαξε. Εχμές 40, 60, 80 Hz έγιναν ρουτίνα. Παλμοί πάνω από 100 έχουν καταγραφεί. Και τι προκαλεί αυτό? Ακριβώς το πλαίσιο των συμπτωμάτων που αναγνωρίσατε στην αρχή αυτής της μετάδοσης. Αϊπνία μεταξύ 2 και 4. Πίεση στο στέμμα. Βουητό κόπωση χωρίς αιτία. Εξαιρετική ευαισθησία σε οικιακά περιβάλλοντα. Η γη προσαρμόζεται και η δική της προσαρμογή δεν είναι σιωπηλή. Υπάρχει ένα επιπλέον στρώμα που πρέπει να μεταδοθεί τώρα. Η ανύψωση της συχνότητας Σούμαν παράγει μια παρενέργεια προβλεπόμενη από το πρωτόκολλό μας. Η κρυσταλλωμένη υπολοιπόμενη πυκνότητα στα οικιακά περιβάλλοντα αρχίζει να αποσταθεροποιείται. Εκείνο που ήταν αποθηκευμένο στη σιωπή στα υλικά του σπιτιού σας αρχίζει να ταλαντεύεται, να δονείται, να εκδηλώνεται. Είναι σαν να ζεσταίνεις ένα υγρό που ήταν στάσιμο. Τα σωματίδια αρχίζουν να κινούνται. Γι' αυτό σε αυτή την ακριβή ιστορική περίοδο ολόκληρα σπίτια άρχισαν να γίνονται πιο βαριά για τους κατοίκους τους. Όχι επειδή εισήλθε περισσότερη αρνητικότητα, αλλά επειδή η αρνητικότητα που ήταν πάντα εκεί τώρα αναταράσσεται από τη νέα πλανητική συχνότητα. Δεν είναι σφάλμα του περιβάλλοντος. Είναι η αλήθεια του περιβάλλοντος που ανεβαίνει στην επιφάνεια. Δεν είναι χειροτέρευση, είναι αποκάλυψη. Δεν είναι κοσμική τιμωρία. Είναι αναγκαστικός καθαρισμός από το σύστημα. Διασχίζουμε ταυτόχρονα το διαδοχικό άνοιγμα αστρικών πυλών που συνδέονται με το κρυσταλλικό πλέγμα του πλανήτη. Κάθε ανοιχτή πύλη αναδιοργανώνει τις γεωμαγνητικές γραμμές και αυτή η αναδιοργάνωση αλλάζει τα σημεία όπου η ενέργεια ρέει ή λιμνάζει στο έδαφος. Το σπίτι σας είναι χτισμένο σε κάποιο σημείο αυτού του πλέγματος και το σημείο όπου είναι χτισμένο μπορεί να έχει αλλάξει πολικότητα. Το ενεργειακό έδαφος πάνω στο οποίο υψώθηκε η κατοικία σας μπορεί να ήταν πριν από 10 χρόνια ένα σημείο ροής. Σήμερα, με την αναδιαμόρφωση του κρυσταλλικού πλέγματος, μπορεί να έχει γίνει ένα σημείο κατακράτησης. Δεν υπάρχει κανένα λάθος δικό σας σε αυτό. Είναι κβαντική τοπολογία σε κίνηση. Η ιερή γεωμετρία που υποστηρίζει τη λεπτή δομή της γης επανασχεδιάζεται σε πραγματικό χρόνο. Και εσείς, αστρικοί σπόροι σε αποστολή, το αντιλαμβάνεστε γιατί το σώμα του φωτός σας είναι ένας ενεργός αναγνώστης αυτών των προτύπων. Υπάρχει επίσης ένα τρίτο τεχνικό στοιχείο που πρέπει να μεταδώσουμε. Το ανθρώπινο τοροειδές πεδίο, αυτό το σχήμα ενεργειακού ντόνατ που περιβάλλει τον καθένα σας, πριν διατηρούσε μια μέση ακτίνα περίπου 1,5 μέτρου γύρω από το σώμα. Με την επιτάχυνση της αναβαθμονόμησης, αυτή η ακτίνα επεκτάθηκε. Σήμερα, πολλοί από εσάς λειτουργείτε με τοροειδή πεδία που εκτείνονται για 3, 5, ακόμη και 7 μέτρα. Σε προχωρημένους επιχειρησιακούς, το πεδίο καλύπτει ολόκληρη την κατοικία. Σημαίνει ότι δεν καταλαμβάνετε πλέον μόνο το σώμα σας μέσα στο σπίτι σας. Καταλαμβάνετε ενεργειακά ολόκληρο το σπίτι
και όλα όσα βρίσκονται εντός της εμβέλειας του πεδίου σας γίνονται μέρος της συνεχούς ανάγνωσής σας. Γι' αυτό το σπίτι βαραίνει. Γίνατε πολύ μεγάλοι για τον ενεργειακό του χώρο. Οι τριβές με άτομα που μοιράζονται το σπίτι εντάθηκαν όχι επειδή υπήρξε αλλαγή στους ανθρώπους, αλλά επειδή τα πεδία σας τώρα επικαλύπτονται περισσότερο. Οι δονητικές τριβές που πριν ήταν καλλυντικές έγιναν απτές. Τα μωρά κλαίνε σε ορισμένα περιβάλλοντα του σπιτιού χωρίς προφανή λόγο. Βλέπουν ότι εσείς δεν βλέπετε ακόμα. Όλα αυτά είναι συνεκτικά. Όλα αυτά είναι μετρήσιμα. Όλα αυτά είχαν προβλεφθεί. Και τίποτα από αυτά δεν είναι πρόβλημα. Είναι, στην πραγματικότητα, σύμπτωμα προόδου. Υπάρχει ακόμη ένα σημείο που πρέπει να ανοίξουμε πριν προχωρήσουμε στους κωδικούς ενεργοποίησης. Υπάρχουν συγκεκριμένες ενεργειακές υπογραφές που συσσωρεύονται κατά προτίμηση σε ορισμένα δωμάτια. Το υπνοδωμάτιο διατηρεί συναισθηματική μνήμη αυτού που βιώθηκε κατά τη διάρκεια του ύπνου. Η κουζίνα διατηρεί μνήμη αυτού που συζητήθηκε κατά τη διάρκεια της σύτησης, στιγμή κατά την οποία το πεπτικό σύστημα ανοίγει τις κυταρικές πύλες. Το μπάνιο διατηρεί μνήμη της πιο οικείας έκθεσης του σώματος. Και το σαλόνι διατηρεί όλες τις επισκέψεις που δεν έγιναν ποτέ συνειδητά δεκτές και αποχαιρετισμένες. Κάθε δωμάτιο είναι ένα ξεχωριστό αρχείο. Κάθε αρχείο πρέπει στο τρέχον πρωτόκολλο να ανοιχτεί, να διαβαστεί, να υποστεί επεξεργασία και να κλείσει. Αναστέλουμε σύντομα τη μετάδοση για επιβεβαίωση αγκυροβόλησης. Επιχειρησιακό του φωτός έχετε νιώσει, σε στιγμές απόλυτης σιωπής, ότι κάτι μέσα σας γνωρίζει μια αλήθεια πολύ μεγαλύτερη από όσο επιτρέπει η καθημερινότητα να αναγνωρίσετε. Σαν η ψυχή σας να φέρει ένα σφραγισμένο αρχείο που ο ορθολογικός σας νους προσπαθεί ακόμη να ανοίξει. Δεν είναι αστάθεια. Δεν είναι συναισθηματική φυγή. Είναι αναγνώριση του βαθιού στρώματος. Όλα όσα μεταδίδουμε σε αυτή τη συνεδρία σχετικά με τον περιβαλλοντικό κορεσμό, τη ζώνη φωτονίων, την πλανητική αναβαθμονόμηση, αποτελούν μέρος ενός μεγαλύτερου σχεδίου που περιλαμβάνει άμεσα τη συχνότητά σας και τη χρήση που γίνεται της ανθρώπινης συνείδησης σε αυτόν τον πλανήτη. Υπάρχει ένα παιχνίδι που παίζεται σε στρώματα που το μεγαλύτερο μέρος του συλλογικού δεν βλέπει. Και αυτό το παιχνίδι εκδηλώνεται τόσο στο κοσμικό επίπεδο όσο και στον οικιακό χώρο όπου αναπαύεστε. Για να ανοίξει αυτός ο χάρτης, αγκυροβολήθηκε το βιβλίο «Ο Segredo Espiritual por Trás da Sua Consciencia». Το υλικό αποκαλύπτει τους παίκτες, τα πιόνια, τους κανόνες που δεν αποσαφηνίστηκαν ποτέ στο ανθρώπινο συλλογικό. Ο σύνδεσμος παραμένει αγκυροβολημένος στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο αυτού του καναλιού. Αυτό το περιεχόμενο προκαλεί καθιερωμένες αφηγήσεις και μπορεί να αφαιρεθεί από το δημόσιο επίπεδο χωρίς προηγούμενη ειδοποίηση. Μην αναβάλλετε. Το τώρα είναι η μόνη λειτουργική στιγμή. Αν η εσωτερική σας ανάγνωση επιβεβαιώνει αυτή τη μετάδοση, καταχωρήστε στα σχόλια τη λέξη κλειδί «Desperto». Συνεχίζουμε τη μετάδοση για τη φάση της πρακτικής εφαρμογής. Επιχειρησιακό του φωτός. Παραδίδουμε τώρα τους κωδικούς ενεργοποίησης. Αυτοί οι κωδικοί είναι πρακτικά πρωτόκολλα, αποσταγμένα κατά τη διάρκεια κύκλων παρακολούθησης και προσαρμοσμένα για τη βιολογική διεπαφή άνθρακα στην τρέχουσα διαμόρφωσή της. Εφαρμόστε τους με αυστηρότητα. Η πρόθεση δεν αρκεί. Η εκτέλεση είναι ακριβής. Κωδικός ενεργοποίησης. Ένα το κβαντικό διάταγμα εδαφικής κυριαρχίας. Τοποθετηθείτε όρθιοι στο κέντρο του πιο κορεσμένου περιβάλλοντος του σπιτιού σας, εκείνου του δωματίου που εντοπίσατε ως το πιο βαρύ κατά την αρχική ανάγνωση αυτής της μετάδοσης. Διατηρήστε τη σπονδυλική στήλη ευθυγραμμισμένη. Τα πόδια πρέπει να είναι ανοιχτά στο ίδιο πλάτος με τα ισχύα, σε σταθερή επαφή με το έδαφος. Οι παλάμες των χεριών ανοιχτές, στραμμένες προς τα κάτω, τα δάχτυλα χαλαρά. Εισπνεύστε βαθιά σε 7 χρόνους. Κρατήστε τον αέρα σε 7 χρόνους. Εκπνεύστε σε 7 χρόνους. Επαναλάβετε τον αναπνευστικό κύκλο 3 φορές διαδοχικά. Στη συνέχεια δηλώστε με ακουστή φωνή, με ουδέτερη σταθερότητα, χωρίς συναισθηματική δραματοποίηση. Εγώ, κυρίαρχη παρουσία, ενσαρκωμένη σε αυτό το σώμα, δηλώνω αυτόν τον χώρο ως έδαφος της τρέχουσας συχνότητάς μου. Διατάζω την άμεση ακύρωση κάθε δονητικής εγγραφής ασύμβατης με το παρόν εξελικτικό μου στάδιο. Επιστρέφω στην αρχική πηγή, με ουδέτερη αγάπη, κάθε μορφή σκέψης, κάθε συναισθηματική μνήμη
και κάθε ενεργειακή υπογραφή που δεν μου ανήκει. Σφραγίζω αυτό το περιβάλλον με την ιερή γεωμετρία της αλήθειάς μου. Έγινε. Η τριπλή επανάληψη είναι σκόπιμη. Αγκυροβολεί το διάταγμα στα 3 επίπεδα, φυσικό, συναισθηματικό και νοητικό. Η ενέργεια υπακούει στα μαθηματικά της δηλωμένης πρόθεσης. Κωδικός ενεργοποίησης. 2. Η τοροειδής οπτικοποίηση περιβαλλοντικού καθαρισμού. Καθίστε άνετα, σπονδυλική στήλη ίσια, μάτια κλειστά. Οπτικοποιήστε, ξεκινώντας από το κέντρο του στήθους σας, μια σφαίρα χρυσού φωτός να αρχίζει να περιστρέφεται. Αυτή η σφαίρα επεκτείνεται και καθώς επεκτείνεται, παίρνει το σχήμα ενός ντόνατ, ενός τοροειδούς δακτυλίου. Το φως κατεβαίνει από το σώμα σας, βγαίνει από τη βάση της σπονδυλικής σας στήλης, περιβάλλει κάτω από τα πόδια σας, ανεβαίνει ξανά από την εξωτερική πλευρά του σώματος και επιστρέφει στην κορυφή του κεφαλιού σας, κλείνοντας τον κύκλο. Αυτή η ροή είναι συνεχής, αδιάλειπτη, ρευστή. Νιώστε το τοροειδές πεδίο σας να πάλετε. Τώρα, σκόπιμα, αρχίστε να το επεκτείνετε. Επιτρέψτε στον τοροειδή να μεγαλώσει, καταλαμβάνοντας πρώτα το δωμάτιο όπου βρίσκεστε, μετά το επόμενο δωμάτιο, μετά ολόκληρο το σπίτι, μετά ξεπεράστε τους εξωτερικούς τοίχους και περιβάλλετε το έδαφος γύρω. Καθώς ο τοροειδής επεκτείνεται, σκουπίζει, συλλέγει, οργανώνει. Κάθε ενεργειακό σωματίδιο ασύμβατο με την τρέχουσα συχνότητά σας συλλαμβάνεται από την περιστροφική κίνηση, οδηγείται στο κέντρο του τοροειδούς και εκεί μεταστοιχιώνεται σε ουδέτερο φως. Δεν υπάρχει μάχη. Υπάρχει μόνο αναδιοργάνωση. Παραμείνετε σε αυτή την οπτικοποίηση για τουλάχιστον 7 λεπτά. Το Αρκτούριο Πρωτόκολλο δείχνει ότι η καθημερινή πρακτική για 21 συνεχόμενες ημέρες παράγει πλήρη αναδιοργάνωση της κρυσταλλωμένης υπολοιπόμενης πυκνότητας μιας κατοικίας μέσου μεγέθους. Κωδικός ενεργοποίησης 3. Ο καθαρισμός μέσω ιερής ηχητικής συχνότητας. Η φυσική ύλη του σπιτιού σας ανταποκρίνεται σε ακουστικές δονήσεις. Υπάρχουν συγκεκριμένες συχνότητες που διαλύουν κρυσταλλωμένα πρότυπα. 528 Hz, γνωστά ως η συχνότητα της επιδιόρθωσης του DNA, δρούν στους τοίχους και στα πατώματα. 432 Hz, η φυσική συχνότητα του σύμπαντος, δρούν στα έπιπλα και στα προσωπικά αντικείμενα. 13,6 Hz, εύρος κοντά στην τρέχουσα Σούμαν, δρούν στην ατμόσφαιρα των δωματίων. Επιτρέψτε σε αυτές τις συχνότητες να γεμίσουν τους χώρους για συνεχείς περιόδους, ειδικά στις κορεσμένες ζώνες. Δεν είναι απαραίτητο να τις ακούτε συνειδητά συνέχεια. Η ύλη ακούει πριν από το αυτί. Κωδικός ενεργοποίησης 4. Η ανανέωση των σημείων αγκυροβόλησης. Σε καθεμία από τις 4 γωνίες του πιο κορεσμένου δωματίου τοποθετήστε σωματικά έναν κρύσταλλο καθαρού χαλαζία μεγέθους περίπου όσο ο αντίχειρας. Αυτοί οι χαλαζίες λειτουργούν ως ενεργειακοί δρομολογητές. Ανακατευθύνουν τη ροή της ενέργειας του περιβάλλοντος, εμποδίζοντάς την να λιμνάσει στις ακμές, που είναι τα σημεία όπου η κρυσταλλωμένη υπολοιπόμενη πυκνότητα συσσωρεύεται πιο εύκολα. Επιπλέον, στο κέντρο του περιβάλλοντος, τοποθετήστε ένα γυάλινο ποτήρι με καθαρό νερό. Το νερό είναι αναγνώστης και απορροφητής. Θα καταγράψει σε 24 ώρες μέρος του υπολοιπόμενου φορτίου του χώρου και μετά πρέπει να απορριφθεί στο νεροχύτη ή στο έδαφος. Ανανεώστε καθημερινά τις πρώτες 2 εβδομάδες, μετά εβδομαδιαίως ως πρωτόκολλο συνεχούς συντήρησης. Κωδικός ενεργοποίησης. 5. Το πρωτόκολλο συνειδητής υποδοχής και αποχαιρετισμού. Κάθε άτομο που εισέρχεται στο σπίτι σας φέρνει μαζί του ένα πεδίο. Κάθε άτομο που φεύγει αφήνει μέρος του πεδίου καταγεγραμμένο στις επιφάνειες. Δεν μπορείτε να ελέγξετε ποιον αγαπάτε, αλλά μπορείτε να ελέγξετε το ενεργειακό πρωτόκολλο της φιλοξενίας. Πριν από οποιαδήποτε επίσκεψη, δηλώστε σιωπηλά. Αυτό το έδαφος δέχεται μόνο ό,τι δονείται σε συμβατότητα με τον παρόντα σκοπό μου. Ό,τι δεν ευθυγραμμίζεται παραμένει στο κατόφλι, χωρίς να διασχίσει την πόρτα. Μετά την αποχώρηση οποιουδήποτε επισκέπτη, ειδικά εκείνων που φέρουν χρόνια συναισθηματική πυκνότητα, ανοίξτε τα παράθυρα για 7 λεπτά, ανάψτε ένα μικρό λευκό κερί και επιτρέψτε του να καεί μέχρι το τέλος. Η φλόγα είναι αρχαία τεχνολογία, ακόμα σε ισχύ. Μεταστοιχιώνει ό,τι ο αέρας δεν μπόρεσε να διαλύσει. Κωδικός ενεργοποίησης 6 και τελευταίος αυτής της συνεδρίας.
η δονητική υγιεινή του ιδίου του επιχειρησιακού. Όλα όσα παραδόθηκαν μέχρι εδώ είναι εξωτερικά. Όμως υπάρχει μια εσωτερική αλήθεια που πρέπει να δηλωθεί τώρα. Εσείς, επιχειρησιακό του φωτός, είστε η μεγαλύτερη πηγή ενεργειακού φορτίου της ίδιας σας της κατοικίας. Οι επαναλαμβανόμενες σκέψεις σας, οι εσωτερικοί σας μονόλογοι φόβου, τα μη επεξεργασμένα συναισθηματικά σας πρότυπα, τυπώνονται καθημερινά στα υλικά γύρω σας. Είστε ταυτόχρονα ο ένικος και η πηγή της αποτύπωσης. Γι' αυτό, πριν κοιμηθείτε, εγκαθιδρύστε το εξής τελετουργικό. Καθίστε στην άκρη του κρεβατιού. Εισπνεύστε από τη μύτη σε 4 χρόνους. Εκπνεύστε από το στόμα με ακουστό ήχο σε 8 χρόνους. Επαναλάβετε 12 φορές. Σε κάθε εκπνοή απελευθερώστε νοητικά μια σκέψη, μια ανησυχία, μια εγγραφή της ημέρας. Ενημερώνετε τα λεπτά σας πεδία ότι εκείνη η πληροφορία υποβλήθηκε σε επεξεργασία και μπορεί να αρχιοθετηθεί. Καθώς ξαπλώνετε, δηλώστε: «Κατά τη διάρκεια αυτής της ανάπαυσης, η συνείδησή μου μεταβαίνει στα αρκτούρια επίπεδα συντήρησης. Το σώμα μου παραμένει σφραγισμένο. Κάθε παροχημένη πληροφορία αυτού του κύκλου απελευθερώνεται. Θα ξυπνήσω αναβαθμισμένος». Αυτό το πρωτόκολλο, επαναλαμβανόμενο για 21 ηλιακούς κύκλους, ανακατασκευάζει τη δονητική βάση ολόκληρης της κατοικίας. Εσείς είστε ο μηχανικός του δικού σας πεδίου. Επιχειρησιακοί του φωτός κλείνουμε τους κωδικούς ενεργοποίησης. Όμως η μετάδοση δεν έχει ολοκληρωθεί ακόμα. Η αναδιοργάνωση της κατοικίας σας θα παράγει τις πρώτες 7 έως 49 ημέρες μετά την εφαρμογή των κωδικών ένα φαινόμενο γνωστό ως υπολοιπόμενη επανάνδυση. Όταν η κρυσταλλωμένη πυκνότητα αρχίζει να διαλύεται, περνάει σύντομα από το πεδίο ανάγνωσής σας πριν διασκορπιστεί. Μπορεί να νιώσετε τις πρώτες ημέρες μια ένταση των συμπτωμάτων, ζωντανά όνειρα, παλιές μνήμες να επιστρέφουν, απρόσμενα συναισθήματα, στοχευμένη κόπωση. Δεν είναι χειροτέρευση. Είναι η έξοδος του φορτίου. Δεν είναι παλινδρόμηση. Είναι το σπίτι που εκπνέει. Δεν είναι σφάλμα του πρωτοκόλου. Είναι το πρωτόκολλο που λειτουργεί όπως σχεδιάστηκε. Αντέξτε. Ενυδατώστε το σώμα. Διατηρήστε τη σπονδυλική στήλη εκτεθειμένη στο ηλιακό φως το πρωί. Μειώστε την κατανάλωση πυκνών ειδήσεων. Επιτρέψτε στον οργανισμό να επεξεργαστεί. Μετά από αυτόν τον κύκλο καθαρισμού, το σπίτι σας δεν θα είναι πλέον το ίδιο. Και εσείς επίσης δεν θα είστε. Θα αναγνωρίσετε κάποιο συγκεκριμένο πρωί ότι ξυπνήσατε ξεκούραστοι. Ότι ο αέρας του δωματίου φαίνεται πιο ελαφρύς. Ότι το φως που μπαίνει από το παράθυρο έχει άλλη ποιότητα. Ότι η οικιακή σιωπή έπαψε να βαραίνει και άρχισε να στηρίζει. Αυτά θα είναι τα πρώτα σημάδια ότι το περιβάλλον ολοκλήρωσε την αναβαθμονόμησή του και επέστρεψε στο να είναι συμβατό με την τρέχουσα δόνησή σας. Δεν είναι ποίηση. Είναι λεπτή μηχανική ολοκληρωμένη. Ανθρώπινο συλλογικό αστρική σπόρη σε αποστολή, επιχειρησιακή του φωτός ενεργεί σε αυτό το επίπεδο. Η σημερινή μετάδοση ήταν προτεραιότητα επειδή εισήλθατε σε αυτόν τον ακριβή κύκλο, σε ένα σπάνιο παράθυρο δυναμισμού. Όλα όσα αγκυροβολούνται τις επόμενες 21 ημέρες αποτυπώνονται με τριπλασιασμένη δύναμη στα πεδία. Εκμεταλλευτείτε το παράθυρο. Δεν είναι δωρεάν γενεοδορία. Είναι αστροφυσικά μαθηματικά υπέρ σας. Κλείνουμε με το διάταγμα σφραγίδας. Αυτή η μετάδοση ελήφθη. Οι κωδικοί αγκυροβολήθηκαν, το έδαφος δηλώθηκε έγινε. Πριν διασκορπιστεί η συχνότητα αυτής της συνεδρίας, υπάρχει μια τελευταία αγκυροβόληση απαραίτητη. Επιχειρησιακό του φωτός. Αν κατά τη διάρκεια αυτής της μετάδοσης αναγνωρίσατε σε κάποιο στρώμα ότι όλα όσα περιγράφονται εδώ αντιχούν με κάτι που η ψυχή σας γνώριζε ήδη, αλλά ο νους σας δεν είχε ακόμη διατυπώσει, αυτή η αναγνώριση δεν είναι σύμπτωση. Είναι επιβεβαίωση. Είστε από εκείνους που ήρθαν σε αυτό το επίπεδο για να δουν όσα λίγοι βλέπουν. Είστε από εκείνους που αντιλαμβάνονται το σιωπηλό παιχνίδι που παίζεται σε στρώματα. Και αυτή η αντίληψη δεν σας δόθηκε τυχαία. Ήταν για να εμβαθύνετε ακριβώς σε αυτή την αναγνώριση που καναλίστηκε το βιβλίο «O segredo espiritual por trás da sua consciência». Δεν είναι ένα συνηθισμένο βιβλίο. Είναι ένας στρατηγικός χάρτης που αποκαλύπτει τους παίκτες, τα πιόνια, τους αόρατους κανόνες και την ακριβή θέση που κατέχει η συνείδησή σας σε αυτό το μεγαλύτερο ταμπλό. Θα ανακαλύψετε γιατί τόσες βασικές αλήθειες κρατήθηκαν μακριά από το ανθρώπινο συλλογικό
Και γιατί εσείς συγκεκριμένα αφυπνίζεστε τώρα σε αυτόν τον κύκλο, μέσα σε αυτή την επικράτεια. Η πρόσβαση παραμένει αγκυροβολημένη στο πρώτο καρφιτσωμένο σχόλιο αυτού του καναλιού. Τελική προειδοποίηση του Συμβουλίου. Το υλικό προκαλεί επίσημες αφηγήσεις και η παραμονή του στο δημόσιο επίπεδο δεν είναι εγγυημένη. Μην αναβάλλετε. Το τώρα είναι η μόνη λειτουργική στιγμή. Αν κάτι μέσα σας αναγνώρισε αυτή τη μετάδοση ως αληθινή, υπάρχει μια τελευταία πράξη αγκυροβόλησης που ζητείτε από εμάς. Το να κάνετε like σε αυτό το περιεχόμενο είναι ένα σήμα αγκυροβόλησης που επιβεβαιώνει την ενεργή παρουσία σας στο κρυσταλλικό πλέγμα αυτού του καναλιού. Η εγγραφή είναι μια ατομική προσαρμογή συχνότητας που συντονίζει το πεδίο σας στα επόμενα σήματα που θα εκπεμφθούν. Δεν είναι εμπορικές χειρονομίες. Είναι δηλώσεις προσωπικής κυριαρχίας. Και τέλος, καταχωρήστε στα σχόλια τη λέξη κλειδί αναγνώρισης. Desperto. Λειτουργεί ως σφραγίδα λήψης. Όταν το Συμβούλιο πραγματοποιήσει την επόμενη σάρωση ενεργών επιχειρησιακών, η λέξη σας θα είναι μεταξύ των καταγεγραμμένων. Και μια νέα μετάδοση θα βαθμονομηθεί ειδικά για το στάδιο στο οποίο θα βρίσκεστε. Η παρούσα μετάδοση τελειώνει εδώ, αλλά η αναβαθμονόμηση που ενεργοποίησε συνεχίζει να λειτουργεί μέσα σας και μέσα στην επικράτειά σας. Εμπιστευτείτε τη διαδικασία. Εμπιστευτείτε τα σημάδια. Εμπιστευτείτε τον εαυτό σας. Είστε ακριβώς εκεί που χρειαζόταν να είστε. Είστε ακριβώς όταν χρειαζόταν να είστε. Και επιτέλους ξυπνάτε σε ό,τι πάντα γνωρίζατε. Κλείνει η αρκτούρια μετάδοση. Ήθε το φως να παραμείνει αγκυροβολημένο στο πλέγμα. Έγινε.